Κρυμμένος καλά στα νότια της λίμνης Τριχονίδας και δίπλα στην πόλη του Μεσολογγίου, ο Αράκυνθος με υψόμετρο 984 μέτρα σας προσκαλεί να γνωρίσετε την πανέμορφη φύση της Αιτωλοακανανίας. Παρόλο που πρόκειται για έναν άγνωστο ορεινό όγκο, εδώ θα βρείτε ένα από τα ομορφότερα δάση της Ελλάδας. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι από τον Αράκυνθο πέρασαν και οι ήρωες της εξόδου του Μεσολογγίου το 1826 για να γλιτώσουν τη σφαγή. Αφού οδηγήσαμε σε αυτά τα μαγικά μονοπάτια στο βουνό, βρήκαμε μπροστά μας το Άνω Κεράσοβο. Σκαρφαλωμένο πάνω στον καταπράσινο Αράκυνθο, το ορεινό αυτό χωριό είναι ευνοημένο από άποψη φυσικού περιβάλλοντος. Είναι πέρασμα για όσους επιδιώκουν μια διαδρομή μέσα στη φύση, είτε ως επισκέπτες του πανέμορφου δάσους Καστανιάς, είτε κατευθυνόμενοι προς το Μεσολόγγι. Εκεί λοιπόν σταματήσαμε και αράξαμε στην ταβέρνα το Κάστανο, όπου δοκιμάσαμε νοστιμότατους μεζέδες και φαγητά και γευτήκαμε το υπέροχο κρασί τους. Άντε και στα επόμενα.